Ένας τύπος πηγαίνει κάθε Παρασκευή στην Εθνική Τράπεζα και κάνει κατάθεση 1 έως 2 εκατομμύρια. Μια Παρασκευή τον φωνάζει ο διευθυντής και το ρωτάει: «Συγγνώμη κυριέ μου, χωρίς να θέλω να γίνω αδιάκριτος, τι δουλειά κάνετε και έχετε τόσες καταθέσεις?» «Α, κύριε διευθυντά μου, ας σας πω ευχαρίστως. Βάζω στοιχήματα, χοντρά στοιχήματα. Και συνήθως τα κερδίζω. Θέλετε να βάλουμε μαζί ένα?» «Τι στοίχημα?» το ρωτάει ο διευθυντής περίεργος. «Πάμε 100 χιλιάρικα, ότι θα έρθω τη Δευτέρα το πρωί εδώ και θα έχω κόψει τα αρχίδια μου», προτείνει ο πελάτης. «Πάει», του λέει ο διευθυντής, που δεν πίστευε ότι άλλος μπορεί να φτάσει σε μια τέτοια ακρότητα. Τη Δευτέρα το πρωί μπαίνει ο τύπος στην τράπεζα και πηγαίνει χαμογελαστός στο διευθυντή. «Τι έγινε, έχασα ή κέρδισα?» ρωτάει με σιγουριά ο διευθυντής. «Βάλε το χέρι σου και πιάσε να δεις μόνος σου», απαντάει ο άλλος. Βάζει ο διευθυντής το χέρι του και τα αρχίδια ήταν στη θέση τους. «Μα καλά, μόλις έχασες 100.000 και συνεχίζεις να γελάς?» τον ρωτάει ο διευθυντής. «Βλέπεις το φρουρό στην είσοδο που κλαίει? Μπαίνοντας προηγουμένως, έβαλα στοίχημα μαζί του 500.000 ότι σε 5 λεπτά ο διευθυντής θα μου πιάνει τα αρχίδια.